Καλώς ήλθατε στις ηλεκτρονικές υπηρεσίες του Δήμου Βόρειας Κινουρίας. Παρουσίαση εφαρμογών έξυπνων πόλεων και τεχνολογιών για το διαδίκτυο των αντικειμένων. Επιλέγουμε ηλεκτρονικές υπηρεσίες και ανοίγει ένα νέο παράθυρο στη διεύθυνση e-services.voriakinuria.gov.gr. Μεταφέρεστε στην πλατφόρμα με τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες του Δήμου Βόρειας Κινουρίας και πατάτε το βελάκι στο κάτω μέρος της οθόνης. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να δείτε τις διαθέσιμες υπηρεσίες. Το σύστημα ηλεκτρονικών πληρωμών προσφέρει στους πολίτες έναν απλό, ασφαλή και εύκολο τρόπο για την εξόφληση των οικονομικών τους υποχρεώσεων προς το Δήμο. Μέσω καρτών, e-banking ή ταυτοποίησης με TaxisNet, οι πολίτες μπορούν εύκολα να πραγματοποιήσουν πληρωμές για βεβαιωμένες οφειλές, κλήσεις ΚΟΚ ή τέλη κοινόχρηστων χώρων. Ο έξυπνος οδηγός πόλης αποτελεί μια καινοτόμο ψηφιακή πλατφόρμα που συγκεντρώνει όλες τις τοπικές επιχειρήσεις, παρέχοντας στους δημότες και στους επισκέπτες πρόσβαση σε χρήσιμες πληροφορίες για τις τοπικές επιχειρήσεις. Η νέα πλατφόρμα για τα δημοτικά κημητήρια εξυγχρονίζει πλήρως τη διαχείριση με την ψηφιοποίηση όλων των φακέλων και την ακριβή χαρτογράφηση των τάφων. Η διαχείριση κανονιστικών αποφάσεων εξυγχρονίζεται μέσω μιας ολοκληρωμένης ψηφιακής πλατφόρμας που καταγράφει και οργανώνει συνεδριάσεις, αποφάσεις και πρακτικά. Η πλατφόρμα διαβούλευσης για τον προϋπολογισμό και το τεχνικό πρόγραμμα δίνει τη δυνατότητα στους πολίτες να συμμετέχουν ενεργά στη διαμόρφωση των αποφάσεων που αφορούν το μέλλον του τόπου τους. Με το σύστημα ηλεκτρονικής διακίνησης εγγράφων, ο Δήμος αποκτά ένα πλήρως ψηφιοποιημένο και ασφαλές περιβάλλον για την ανταλλαγή, αρχιοθέτηση και επεξεργασία των εγγράφων. Η πλατφόρμα ηλεκτρονικής τιμολόγησης αποτελεί ένα σύγχρονο εργαλείο στην αυτοματοποιημένη έκδοση, παρακολούθηση και διαχείριση των παραστατικών δαπανών. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης.